Σε ένα οργανωμένο κράτος, ο προϋπολογισμός απεικονίζει τις οικονομικές προτεραιότητες και εγγυάται τη διαφάνεια και την νομιμότητα στη διαχείριση του δημόσιου χρήματος. Ο προϋπολογισμός του 2025, που θα καταψηφίσει η αντιπολίτευση, είναι ένας από τους 8 προϋπολογισμούς χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης που εγκρίθηκε χωρίς καμία επιφύλαξη από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Βασική αρχή, η σύνεση και η σοβαρότητα. Απαράβατος κανόνας μας να δίνουμε από αυτά που έχουμε. Και στόχος να επιστρέφονται στην κοινωνία και στους πολίτες τα κέρδη της ανάπτυξης, με μείωση φόρων, αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής, αύξηση του παραγόμενου πλούτου και στοχευμένες πολιτικές για τους πιο αδύναμους. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με αίσθημα ευθύνης και πρόνοιας, ο φετινός προϋπολογισμός περιλαμβάνει μέτρα στήριξης ιδίως για τους αγρότες και την ελληνική περιφέρεια. Μόνιμη επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης για το αγροτικό πετρέλαιο που επιβλήθηκε το 2016 και ίσχυσε από το 2017 από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Οριστική κατάργηση του τέλους επιτιδεύματος. Ενίσχυση του ΕΛΓΑ κατά 40 εκατομμύρια. Μείωση κατά μία ποσοστιαία μονάδα των ασφαλιστικών εισφορών. Επέκταση του μειωμένου κατά 50% τεκμηρίου για τους ελεύθερους επαγγελματίες και τους αγρότες σε κοινότητες έως 1.500 κατοίκους. Το πρόγραμμα Αιγαία για την ενέργεια με τιμή ρεύματος σε πραγματικά χαμηλά επίπεδα. Όλα αυτά βοηθούν να γίνουν οικονομίες κλίμακος που μειώνουν το κόστος παραγωγής των προϊόντων και καθορίζουν την τιμή στο ράφι για να αντιμετωπιστεί η ακρίβεια. Η στήριξη όμως των αγροτών είναι σημαντική και για έναν ακόμα λόγο. Οι αγρότες πρώτοι από όλους υφίστανται τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης. Πρόκειται στην ουσία για μια πράξη κοινωνικής δικαιοσύνης και ενίσχυσης της εθνικής παραγωγής. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όλοι ζούμε μέσα στην κοινωνία. Κανένας δεν έχει το μονοπόλιο της κοινωνικής ευαισθησίας και της αυθεντικής έκφρασης του λαού. Οι δύο πόλεμοι, η πανδημία, η ενεργειακή κρίση δημιουργούν πληθωριστικές πιέσεις και αυξάνουν τις τιμές σε αγαθά και προϊόντα. Η αντιμετώπιση τους δεν γίνεται με θαύματα, αλλά με πολιτικές κοινής λογικής. Όπως δεν παραγνωρίζουμε τα προβλήματα και τις δυσκολίες, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε τις επιτυχίες και τα επιτεύγματα της ελληνικής οικονομίας. Είναι επιτεύγματα πρωτίστως των Ελλήνων πολιτών, που με τις θυσίες και τον ιδρώτα τους κρατούν τη χώρα όρθια. Τη βελτίωση της ελληνικής οικονομίας την καταδεικνύουν όλες οι εκθέσεις των διεθνών οργανισμών, οι συνεχείς πιστοληπτικές αναβαθμίσεις των διεθνών οίκων, καθώς και ρεπορτάζ μεγάλων μέσων. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο προϋπολογισμός που θα καταψηφίσει η αντιπολίτευση είναι ένας προϋπολογισμός κοινωνικής συνοχής με αναπτυξιακό πρόσημο που προβλέπει 1,1 δις ευρώ επιπλέον πόρους που εστιάζουν στη στήριξη του διαθέσιμου εισοδήματος, στην αντιμετώπιση του δημογραφικού και του στεγαστικού ζητήματος. 12 μειώσεις φόρων και 12 μέτρα ενίσχυσης εισοδήματος. Τρίτη διαδοχική αύξηση των συντάξεων χωρίς προσωπική διαφορά κατά 2,4%. Νέα αύξηση του κατώτατου μισθού και του μέσου μισθού με το στόχο των 950 ευρώ και των 1.500 ευρώ αντίστοιχα στο τέλος της τετραετίας να είναι εφικτός. Αυξήσεις, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, στις απολαβές των γιατρών. Το 2025 οι πολίτες θα δουν βελτίωση τόσο στα εισοδήματά τους όσο και στην καθημερινότητά τους. Ο προϋπολογισμός αντικατοπτρίζει το χαρακτήρα και τη φιλοσοφία της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου Μητσοτάκη, της συνέπειας και της συνέχειας. Όσα υπόσχεται τα υλοποιεί. Το είπαμε, το κάναμε.